Γεια σας, στο Microsoft σε το θα σας παρουσιάσω πώς να αντιγράψετε free applications. Καταρχήν πρέπει να κατεβάσετε ένα DPU application, όπως θα κάνω εγώ εδώ με τα Angry Birds. Και ένα free application από το App Store, όπως είναι το Twitter. Στο Twitter πατάτε στο ή οποιοδήποτε free application, show package contents και κάνετε κάπου τα τρία πρώτα με command και C για να το εγγύσουμε. Πηγαίνετε στα Angry Birds, οποιοδήποτε άλλο έχετε κατεβάσει, TPU, show package contents και κάνετε replace τα πάντα. Και μόλις θα κάνετε replace, τότε μπορείτε να παίξετε το παιχνίδι. Ευχαριστώ πολύ που το είδατε. Κάντε subscribe ακόμα περισσότερο. Θα αφήσω το link που για το DPU application στην περιγραφή. Ευχαριστώ πολύ και μάλλον στο επόμενο επεισόδιο.